Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού Άγγελε Πειράματα. Στο σημερινό βίντεο θα συνεχίσουμε τα μαθήματα με το πολύμετρο και αυτή τη φορά θα πάμε να μετρήσουμε ένα εξάρτημα που λέγεται δίωδος, που είναι αυτή εδώ. Πώς μετριέται η δίωδος, πάμε να δούμε. Αρχικά ξεκινάμε με την προετοιμασία του πολύμετρου. Ανοίγοντας τα καλώδια και βγάζουμε τις ασφάλειες. Τοποθετούμε τα καλώδια στη σωστή τοποθεσία, το μαύρο εκεί που λέει COM και το κόκκινο εδώ που λέει volt. Και αφού τα τοποθετήσουμε, βάζουμε και τη δίωδό μας στη πλακέτα Playboard. Ανοίγουμε το πολύμετρό μας, εδώ που έχει το σύμβολο της δίωδο, να το, και έχει κάτι σαν το σήμα ενός σήματος. Το ινάμε εκεί. Εδώ έχει ενεργοποιηθεί το σήμα, δηλαδή αυτός είναι ο βοβητής. Εγώ θα πατήσω το κίτρινο κουμπί. Σε αυτό αλλάζει και πήγε στο σύμβολο της δίωδου. Ναι, αυτό εδώ είναι το σύμβολο της δίωδου. Και πάμε να μετρήσουμε τη δίωδο. Πάμε να κάνουμε δοκιμή της δίωδου. Να δούμε αν λειτουργεί. Αν λειτουργεί θα μας δείξει μια τιμή και εδώ πέρα θα ανάψει πράσινο το λεντάκι. Αν όμως δεν λειτουργεί θα ακουστεί ένας ήχος και θα ανάψει κόκκινο. Δηλαδή π.χ. θα γίνει αυτό. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Η δίωδος έχει άνοδο και κάθοδο. Η άνοδος είναι αυτή εδώ, ενώ η κάθοδος είναι αυτή εδώ. Έχει πολύ μεγάλη σημασία όταν πορώνουμε τη δίωδο που θα μπει το κάθε ένα άκρο. Π.χ. βάζω το κόκκινο καλώδιο στην άνοδο και το μαύρο καλώδιο στην κάθοδο. Και βλέπετε μια τιμή. Αυτή είναι η χωρητικότητα που έχει η δίωδος. Τώρα, άμα στρέψω τα καλώδια, δηλαδή το μαύρο το βάλω εκεί πέρα που είναι η άνοδος και το κόκκινο εκεί που είναι η κάθοδος, δεν θα μου δείξει τίποτα, γιατί έχω βάλει ανάποδα την πολικότητα. Για να κατανοήσουμε τη λειτουργία της δίωδου, πάμε να κάνουμε ένα σχέδιο. Σχεδιάζω εδώ μια δίωδο. Σε ένα ηλεκτρονικό σχέδιο θα τη δείτε έτσι τη δίωδο. Εδώ είναι η κάθοδος και εδώ είναι η άνοδος. Ας κάνουμε ένα κύκλωμα. Πείτε πως έχουμε ένα κύκλωμα με μία μπαταρία. Εδώ. Συν και πλην. Volt μπαταρία. I το ρεύμα, έτσι συμβολίζεται. Λοιπόν, το ρεύμα ξεκινάει από το συν της μπαταρίας και πηγαίνει στην άνοδο της δίωδου. Από την άνοδο πηγαίνει στην κάθοδο και γυρνάει στο πλην. Εδώ λέμε πως η δίωδος άγει. Άγει σημαίνει πως λέει, δηλαδή πως κυκλοφορεί. Αλλιώς. Όμως πείτε ότι έχουμε μία άλλη περίπτωση της δίωδου. Ξανακάνω εδώ ξανά το σχέδιο. Κάθοδος, άνοδος. Να κάνω και το κύκλωμα. Συμπλήν, ωραία. Εδώ και εδώ. What? Εδώ είναι ανάστροφα πορωμένη. Και εδώ δεν άγει. Ενώ εδώ είναι ορθά. Δηλαδή από εδώ πηγαίνει το ρεύμα από το συν στη κάθοδο και πολλοί θα περιμένανε να πήγαινε στην άνοδο και να γινόταν και στο πλην, αλλά δυστυχώς δεν γίνεται έτσι. Γιατί δεν λειτουργεί έτσι η δίωδος. Η δίωδος πρέπει να είναι ορθά πολλωμένη, και όχι ανάστροφα. Γεννάγει. Φανταστείτε τη δίωδο σαν ένα διακόπτη. Που ο διακόπτης όταν είναι ανοιχτός δεν περνάει ρεύμα. Ενώ ο διακόπτης όταν είναι κλειστός
περνάει ρεύμα. Φανταστείτε ότι η δίωδος είναι ένας ηλεκτρονικός διακόπτης που αναλόγως πώς θα τον πορώσεις την κάθε φορά θα είναι είτε ανοιχτός είτε κλειστός. Αλλιώς μπορεί να χαρακτηριστεί η δίωδος σαν τα διόδια που έχουμε στην εθνική οδό που επιτρέπουν τα αυτοκίνητα να περνούν μόνο από μία κατεύθυνση. Και εδώ το ίδιο, το ρεύμα περνάει από τη δίωδο μόνο από μία κατεύθυνση. Δεν μπορεί να γυρίσει πίσω το ρεύμα αλλιώς. Πηγαίνει μόνο από μία κατεύθυνση συγκεκριμένη. Αυτή είναι η λογική μιας δίωδου. Μην ξεχνάτε πως όσοι θέλετε να ξέρετε για τη δίωδος, ότι το σύμβολό της είναι έτσι. Βέβαια υπάρχει και ένα άλλο ίδιο σύμβολο, περίπου, αυτό εδώ, που έχει κάθοδος άνοδος, αλλά αυτή είναι η δίωδος, ενώ αυτό είναι το LED, το λαμπάκι. Αυτό, γιατί είναι έτσι, θα το εξηγήσουμε σε άλλο βίντεο που θα έχει να κάνει με το λεντάκι. Προσωρινά κάνουμε για τη δίωδο, οπότε αυτά που πρέπει να ξέρετε για τη δίωδο είναι αυτά εδώ. Αυτό λοιπόν είναι τώρα το σημερινό βίντεο με τη μέτρηση της διόδου. Αν σας άρεσε, πατήστε like, το κουμπί με τη γραφή και το κουμπί με το καμπανάκι για να μην χάσετε κανένα επόμενο βίντεο που ανεβάζω. Και σε αυτό το κανάλι Αγγελέ Πειράματα, αλλά και στο πρώτο που λέγεται Αγγελέ. Από μένα, γεια σας, τα λέμε στα επόμενα βίντεο. Γεια σας!